Καλησπέρα παιδιά, Μιλώνας εδώ και σήμερα παίζουμε survival game στον Minecraft, όλε, και αρχίζουμε σε 12 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, τι κάνετε, πως είστε? 10, 5, 4. Λοιπόν, πάμε. Δώσε, όχι δεν μου δώσε. Πάμε να φύγουμε. Πλάκα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, χρησιμοποιώ το texture pack του Bill YOLO. Μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι καταπληκτικό, το έχει κάνει επικό και θέλω κιόλας να το ευχαριστήσω που μ' άφησε να το χρησιμοποιήσω. Μιλούσαμε στο Facebook λίγο, μην φανταστείτε τι τον ξέρω, στο Facebook μιλάμε απλώς λίγο. Ωραία. Πάμε, έχει αρχίσει και δεν έχω καλά stuff και θα έρθει κανένας και θα με σκοτώσει και μετά θα κλαίω. Πειράζει. Σημασία δεν έχει νίκη, αλλά το παιχνίδι. Αφήσουμε αυτή τη λαϊκή εδώ. Μ' αρέσει πολύ. Μ' αρέσει πολύ αυτό το texture pack. Επίσης έχουμε και λίγο μουσικούλα. Σου είναι χαμηλός. Οκ. Μουσική είναι από το Auroral Sunrise και ευχαριστούμε πολύ που μας δίνει να τη χρησιμοποιούμε. Επίσης θα κάνει και το τραγούδι του intro μας που ετοιμάζουμε. Θα έχει περιγραφή και κανάλι, το link του καναλιού στο description, να πάτε να κάνετε ένα subscribe. Έλα. Κοιτάξτε πόσο επικό είναι το armor, απλώς, να κοιτάξτε. Πάμε. Να βάζω γενικά καταπληκτική μουσική. Λέει πάμε. Λέω κι εγώ deathmatch. Καλά ξεκινήσαμε. Μόνο από εδώ. Τσεστάκι. Λαλά. Φάμε κάτι. Sorry. Μη λαγκάρεις. Όλε, σκίσαμε για πρώτο game. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα. Επίσης, μια που είμαστε εδώ και θα μπούμε κατευθείαν σε game, αφού θα έχουμε λίγο χρόνο, θα μπούμε στο desert. Ας πούμε, τι ετοιμάζουμε, να βάλουμε επόμενο τραγούδι. Λοιπόν, ετοιμάζουμε ένα server και από youtubers είμαστε ήδη κάποια κανάλια. Είμαστε στα 4 κανάλια και θέλουμε άτομα. Είμαστε περίπου μισό λεπτάκι να σου πω 5 άτομα. Λοιπόν, θέλουμε να μπούμε, θέλουμε άτομα να μπούμε. Ένα ωραίο community. Πιστεύω θα τα πάμε καλά, θα είναι survival, SMP server και αυτά, τι, ξεκινήσαμε, μάνα μου, όχι από εδώ, πάμε γρήγορα, θέλω ένα τσεστάκι. Ένα τσεστάκι με ένα σπαθάκι. Και λίγο φαγητάκι. Ελάτε, είμαι καλό παιδάκι. Όλοι. Θα πεθάνουμε ρε. Ξέρω, δεν έχω ξαναπαίξει αυτό το map. Και δεν ξέρω τίποτα που είναι. Κάτι το τελευταίο καιρό δεν έπαιζε survival games, έπαιζα
Άλλα παιχνίδια. Shit, θα πεθάνουμε από Hunger, παιδιά. Όλε, τσεστάκι. Τσεστάκι. Και έχει λίγο φαγητάκι. Εσένα σε θέλω. Τα αφήσουμε εδώ. Όπα, το lag. Και άλλο τσεστάκι. Όλε. Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι το Stone Sword. Ναι, μου αντίστοιχα τώρα, δεν πειράζει. Σλάσλι. Ναι, έχουν πεθάνει 2 φορές στα 6 λεπτά. Όλε, παίζουν αντίστοιχα, δεν ξέρω γιατί. Όταν κάνω τέτοιο, πάμε πάλι εδώ. Okay. Το τραγούδι αυτό τώρα που παίζει είναι το Skydive. Λοιπόν, αλλάξουμε. Οκ. Οκ. Πώς πάμε. Πρέπει να πάρω κανένα kit εδώ πέρα. Γεια σου φίλε. Ταλιμπάν εσύ, Ταλιμπάν. Εδώ βλέπω. Κακό παιδί. Ταλιμπάν. Φοράει έτσι κουκούλες και τέτοια. Καλύβει τα πρόσωπά του με μαρτύρια. Κολόπεδο. Θα πεθάνεις εσύ τώρα, Ταλιμπάν. Μ' αρέσουν Ταλιμπάν. Ταλιμπάν μόλις πέθανες. Έλα ρε. Έλα, ακόμη. Έχεις και πανοπλία. Όπα, Ταλιμπάν. Τι, το shit, το Ταλιμπάν έχει πανοπλία. Έλα, φύγε. Ξεφύγουμε το Ταλιμπάν. Διos muchachos. Oh shit, κι άλλοι muchachos από εδώ. Ναι, δεν ξαναπέσω αυτό το map, το αποφάσισα, δεν μ' αρέσει καθόλου. Όλε. Φαγητάκι, φαγητάκι. Πάει, χόρτασε αγόρι μου. Το Iron Sword όμως είναι το πιο εύκολο από όλα, κοιτάξτε το λίγο. Μου έχουν στείλει και μήνυμα στο Skype. Αχ. Ίσως να μην είναι κανένας τικές εκεί. Καλύτερος. Οκ. Ωραία, κάναμε και full regen. Τι είναι αυτά. Α, τα fish. Πόσο επικά είναι. Τα μήλα είναι τα πιο επικά από όλα. Τα σπαθιά και τα μήλα. Ωραία. Πάμε και λίγο. Κανένα meat να κάνουμε. Κανένα enchant table. Κάνουμε το sword μας. Πάμε σε ένα. Δεν έφαγα. Μπράβο μου. Δεν έχει τίποτα. Θέλω ένα τσέσι που να έχει κάτι. Θέλω να σκοτώσω κάτι που να έχει κάτι. Θέλουμε να φορέσουμε κάτι. Δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε φαγητό, έχουμε λύσει το θέμα με το φαγητό και δεν έχουμε τίποτα όμως. Λογικό να το έχουν πάρει και αυτό. Νομίζω είναι ο Τεκές από εδώ που μας προηγούσε, ο Ταλιμπάν. Ήταν εδώ. Κοίταξε ένα Ταλιμπάν. Από το τίποτα. Πάμε να κρυφτούμε.
Πούμε εδώ. Βλάκας. And the dam of the year. Εντάξει, σας ζεσταίνω. Τουλάχιστον έχουμε λίγο armor. Λίγο από εδώ να δούμε τι άφησε αυτός ο Diamond. Οκ. Φάμε αυτό. Τώρα που έχουμε και λάπης μπορούμε να πάμε στο mid και να κάνουμε enchant. Να βρούμε κανένα enchant. Δεν ξέρω που έχει. Αλήθεια, δεν ξέρω που έχει enchants πράγματα. Δεν έχει τίποτα εδώ. Όχι. Το έχουν πάρει. Άξιζε να δοκιμάσω. Όλε. Τίποτα. Βλέπω ένα τύπο εκεί πέρα. Γιατί το λέτε εκεί. Έβλεπα χθες για νούμπα και μου έχει κολλήσει λίγο. Οκ. Εδώ έχει πεθάνει κόσμος. Έχει πεθάνει πολλής κόσμος. Ναι, αλλά δεν βλέπω κανένα bow. Έτσι. Shit. Γεια σου φίλοι μου. Σ' αγαπάω, σε λατρεύω. Εσένα. Γιατί εμένα ρε τεκέδες. Πάμε να φύγουμε. Κοίτα, θα περιμένω να χωθούμε σε αυτό. Πάτα ρε τεκέ. Αντίο. Όχι. Σου θα τους αφήσω λίγο να παλέψουμε. Γεια σου και. Γεια σου φίλε. Σ' αγαπάω, σε λατρεύω. I need you, I love you. Πήγε μακριά μου, I don't need you right now. But I love you. Γάμο το. Κολοσπιτός. Sorry για το reach. Καλά. Γιατί εμένα, εγώ καλό παιδί. Good boy. Λαγκάρεις τώρα. Φάε. Λαγκάρει ρε και δεν τρώει. Στο κάναμε τον τρόπο μου κάτω. Πάμε. Να λοιπόν. Θα δούμε πώς θα πάνε αυτοί οι τύποι εκεί πέρα. Να δω. Που είναι... Και είναι αυτός ο τύπος. Τι να κάνω. Shit. I love you, my man. Λέει ρε. Oh shit! What the fuck? Γεια σου εκεί. Δεν θα σου τελειώσει κάπου τα βέλη.
Σκατά. Γεια σου ρε. Δεν πειράζει. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα καλύτερα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Το ξέρετε, παιξχάλια. Το ξέρω. Αλλά δεν πειράζει. Πολύ χάλια. Ναι, πάρα πολύ χάλια. Υπόσχομαι στο επόμενο βίντεο να παίξω καλύτερα. Μέχρι τότε. Άντε, Γκάρι!